Καλησπέρα και από μένα. Όταν η Μαρία μου τηλεφώνησε πριν κάνα μήνα και κάτι μου φαίνεται για την εκδήλωση και για το... μου έστειλε και φωτογραφία από το γκράφιτι από τα παιδιά, τη ζήτησα, επειδή ήταν και η πόλη που εδώ ο Δημήτρης ορκίστηκε στο στρατό, υπηρέτησε αυτή τη χώρα, μια χώρα όμως που δυστυχώς και αυτόν και άλλα παιδιά δεν τα υπολόγισε και δεν τα υπολογίζει ακόμα. Τη ζήτησα να γίνει σήμερα η εκδήλωση, γιατί είναι τα γενέθλιά του. Ο Δημήτρης, και όπως όλα τα παιδιά, ζουνε μέσα στις καρδιές όλων των Ελλήνων πλέον και θα ζουνε και θα δίνουν και το παράδειγμα σε αυτά τα υπέροχα παιδιά εδώ πέρα και σε όλη τη χώρα που έχουν συγκινηθεί και αγωνίζονται πλέον και αυτά για να γίνει πράξη όχι μόνο η δικαίωση των παιδιών, αλλά να αλλάξει και αυτό το βρώμικο και σάπιο σύστημα που εδώ και πολλά χρόνια υπάρχει στη χώρα μας. Αυτή η ατιμωρησία και αυτό που οι πολιτικοί κρύβονται πίσω από άρθρα 86 και όλα αυτά τα λοιπά, και δεν φτάνει που κλέβουνε τον κόπο το δικό μας, κλέβουνε, δολοφονούν με τη διαφθορά που επικρατεί, και το χειρότερο απ' όλα είναι ότι μας κουνάνε και το δάχτυλο. Είναι τόσο η οργή πλέον και η αδικία που νιώθουμε και νιώθει πάρα πολλοί κόσμος, γιατί όπου έχουμε πάει, όπως εδώ που μας καλέσατε, ο κόσμος είναι αγανακτισμένος, και είναι αγανακτισμένος όχι μόνο για το έγκλημα στα Τέμπη και για όλα τα εγκλήματα που έχουν διαπραχθεί και μείναν ατιμόρυτα, όπως στη Μάνδρα, στο Μάτι, όλοι με πλημελήματα, όλοι έξω. Όλοι οι υπεύθυνοι πολιτικοί κυκλοφορούν, ξαναμπαίνουν στη Βουλή, ξαναεκλέγονται. Αυτό πρέπει να σταματήσει κάποια στιγμή. Δεν με ενδιαφέρουν τα κόμματα, εμένα με ενδιαφέρουν οι άνθρωποι να υπηρετούν τον άνθρωπο. Και όσοι προσπαθούν να μας ταυτίσουν, γιατί τώρα τελευταία και οι πρόεδρος βάλαν την πρόεδρο, αυτή που ορίσαν την τελευταία του Αρείου Πάγου, την Παπαδοπούλου, που ήταν στο νούμερο 25 που ήταν και τη φυτέψανε, να μας πει ότι οι γονείς, λέει, είναι υποκινούμενοι, λέει, από κάποιους, λέει, και από κόμματα, υπονόησε άλλα, ότι έχουμε συμφέροντα. Αυτοί μάλλον δεν είναι άνθρωποι. Δεν μπορώ να περιγράψω τι είναι όταν βγαίνουν και λένε τέτοια πράγματα. Εγώ οφείλω πολλά στο Δημήτρη, γιατί ήταν αυτός, όπως όλοι οι γονείς, ειδικά το πρώτο παιδί, είναι αυτό που σε αλλάζει, που σε κάνει άλλο άνθρωπο και σου δίνει δύναμη. Και δυστυχώς δεν μπόρεσα να του ανταποδώσω την αγάπη του, γιατί μου το στερήσανε. Παρ' όλα αυτά, δεν θέλω να στερήσουν την αγάπη και την ανταπόδοση των άλλων παιδιών προς τους γονείς τους. Γι' αυτό θα συνεχίσουμε και θα τους νικήσουμε στο τέλος, γιατί το δίκαιο πάντα νικάει. Ένα μεγάλο ευχαριστώ πάλι τα παιδιά για όλο αυτό που κάναμε. Οι ιερές αξίες που η χώρα μας έχει υπηρετήσει εδώ και αιώνες έχουν αποδημήσει από αυτόν τον τόπο. Κρέον. Και τόλμησες λοιπόν να παραβείς αυτό τον νόμο? Αντιγόνη, ναι, γιατί δεν ήταν ο Δίας που μου τα είχε αυτά κηρύξει, ούτε η συγκατοίκηση με τους θεούς του κάτω κόσμου. Η δίκη αυτούς τους νόμους μέσα στους ανθρώπους όρισαν, και μήτε πίστευα τόση δύναμη ως να έχουν τα δικά σου κηρύγματα, ώστε ενώ είσαι θνητός να μπορείς των θεών τους νόμους, τους άγραφτους και τους ασάλευτους να βιάζεις. Γιατί όχι σήμερα και χθες, μα αιώνια ζουν αυτοί, και κανείς δεν το γνωρίζει από πότε φανήκανε. Και εγώ ποτέ δεν θα μπορούσα να τρομάξω θέλημα ανθρώπου κανενός και δώσω στους θεούς δίκη, παραβαίνοντάς τους πως θα πεθάνω, το ξέρω πως όχι, και δίχως τα κηρύγματά σου εσένα. Ω τάφε μου, ω νηφιάτικό μου, ω αιώνια βαθιά στη γη καμένη κατοικία μου, για σένα τώρα ξεκινώ να πάω προς τους δικούς μου, που ένα τόσο πλήθος έχει δεχτεί από αυτούς, η Περσεφόνη. Στερνή τους τώρα εγώ έχω πολύ, από άθλια πριν έρθει ακόμα η ώρα μου πηγαίνω. Μα όταν θα φτάσω βέβαιη, τρέφω ελπίδα να με δεχτεί ο πατέρας μου,
με αγάπη. Με αγάπη και εσύ, μάνα μου. Με αγάπη και εσύ, αδερφέ μου, πολύ αλατρεμένε. Γιατί νεκρούς με αυτά μου εγώ τα χέρια τους έλωσα, τους τόλισα και με όλα τα νεκρικά σας τίμησα δώρα και τώρα για να θάψω πολυνίκη μου το δικό σου κορμί, τέτοια παθαίνω. Κι όμως δίκαια σε τίμησα όπως κρίνουν όσοι έχουν γνώση. Είναι από το Σοφοκλή η Αντιγόνη. Ήδη από την προϊστορική εποχή οι άνθρωποι τιμούσαν τους νεκρούς σε κάθε περίπτωση. Είναι γνωστά τα ταφικά έθιμα που αποτελούσαν ένα μεγάλο κομμάτι των αρχαίων πολιτισμών, τιμώντας τη μνήμη των νεκρών με διαφορετικό τρόπο η κάθε κοινωνία και ο κάθε πολιτισμός. Για το ιερό δικαίωμα στην ταφή του νεκρού αδερφού της, η Αντιγόνη του Σοφοκλέους θαύτηκε κάτω από τη γη επειδή δεν υπάκουσε στη διαταγή του βασιλιά Κρέοντα. Στην Ηλιάδα του Ομήρου, για να πάρει και να θάψει τη σωρό του γιού του Έκτορα, ο Πρίαμος βασιλιάς της Τρίας πήγε γονατιστός στον Αχιλλέα και εκείνος τον έδωσε. Νικητής ή νικημένος δεν έχει καμιά σημασία. Ο θάνατος είναι ίδιος για όλους. Στη χώρα μας ο νεκρός δεν δικαιώνεται. Πάντα η Ελλάδα είναι σπαρμένη με μνημεία ηρώων από πολέμους ή μνημεία αθώων θυμάτων πολεμικών ή άλλων συγκρούσεων. Σε ολόκληρο τον κόσμο αναγείρονται μνημεία προς τιμή των νεκρών από πολέμους ή από ατυχήματα. Η ανθρώπινη ιστορία είναι γεμάτη θάνατο. Ο θάνατος πάει χέρι με τη ζωή. Γι' αυτό οι άνθρωποι τιμούσαν πάντα τους νεκρούς τους, ατομικά ή ως κοινωνικά σύνολα. Το παρελθόν είναι ένα κομμάτι του εαυτού μας, σπαρμένο με νεκρούς ή ζωντανούς νεκρούς. Αυτό έχει μνήμη. Αν χάσουμε τη μνήμη, αν ξεχάσουμε το παρελθόν, είμαστε μισοί άνθρωποι. Πολλοί από εμάς τους συγγενείς των θυμάτων των τεμπών δεν μπόρεσαν να τιμήσουν τους νεκρούς και το ιερό αυτό δικαίωμα τους το αφαίρεσε ένας κρέον. Πολλοί από εμάς, αντί για το σώμα του αγαπημένου μας, πήραμε μια πλαστική σακούλα ή ένα κλειστό τυβούρι. Λείψανα και απομεινάρια των νεκρών παιδιών, από τα κόκαλα βγαλμένοι. Οι γονείς έκαναν αίτηση στον Άριο Πάγο να παρεύει για να δοθεί άδεια εκταφής. Και ο Άριος Πάγος απάντησε ότι δεν μπορεί να διατάζει τη διενέργεια ή μη πράξεων από τους δικαστικούς λειτουργούς και ότι ο μόνος αρμόδιος είναι ο πρόεδρος των εφετών. Και αρχίζει ένα νέος καμφικός κύκλος για τους συγγενείς των θυμάτων. Η δικαστική εξουσία και η θεσμική γραφειοκρατία τυλίγουν τους τραγικούς γονείς σαν μια αράχνη το θύμα της. Οι γονείς καταγγέλνουν ότι η δικαστική εξουσία θέλει να κλείσει την υπόθεση άρων-άρων, προσπαθώντας να συγκαλύψει την αποκάλυψη ενός καλά κρυμμένου μυστικού που θα μπορούσε να στείλει στη φυλακή κάποιους πολύ υψηλά ιστάμενους αξιωματούχους που μας κυβερνούν. Και ότι αυτός είναι ο λόγος που αρνούνται να δώσουν την άδεια για την εκταφή των νεκρών ή των λειψάνων για να διαπιστωθεί από ποια αιτία σκοτώθηκαν στον τόπο του εγκλήματος των τεμπών. Από τα κόκαλα βγαλμένη, μια εξέταση DNA και χημική ιστολογική εξέταση μπορεί να δείξει τι κρύβεται μέσα στις σακούλες ή στα νεκρικά φέρετρα που ίσως κρατούν σφραγισμένα ανίερα μυστικά, που μπορεί να είναι και κενά. Μέχρι να γίνει η εκταφή των σωρών και οι νεκροψίες, οι νεκροί θα παραμένουν άταφοι. Οι συγγενείς θα ζουν στον κάτω κόσμο, σαν την Αντιγόνη, παρέα με τους αγαπημένους τους, και αναρωτιόμαστε πώς είναι δυνατόν να μην έχουν συγκεντρωθεί τα λείψανα ή σωροί των νεκρών από την πρώτη μέρα του εγκλήματος για να γίνει λήψη DNA και συλλογικές αναλύσεις για να διαπιστωθεί και ποια αιτία σκοτώθηκαν αυτοί οι άνθρωποι. Πώς είναι δυνατόν να κάνουν αυτή την έρευνα οι τραγικοί γονείς χωρίς καμιά παρέμβαση από πουθενά εκτός από τους δικηγόρους τους. Είναι προφανές ότι οι ιερές αξίες που η χώρα έχει υπηρετήσει εδώ και αιώνες, η αλήθεια, η δικαιοσύνη και η ηθική έχουν αποδημήσει από αυτόν τον τόπο. Σήμερα φυσάει η αδιαφορία. Σήμερα πρέπει να αγωνιζόμαστε για να μείνουμε άνθρωποι. Σήμερα δοκιμάζονται τα ιερά και τα όσια του πολιτισμού μας. Σήμερα κινδυνεύουμε να χάσουμε τη μνήμη μας, τις ρίζες μας, τις αξίες μας και την ανθρωπιά μας. Όχι, όλα αυτά δεν πρέπει να τα χαρίσουμε σε κανένα κρέοντα, σε καμιά ανήθικη πολιτική αρχή, σε καμιά εξουσία. Να μείνουμε άνθρωποι μαζί με τους πατέρες, τις μητέρες και τους συγγενείς των ανθρώπων που χάθηκαν στα τέμπη. Ο προϊστάμενος της Αγγελίας Εφετών Λάρισσας, Λάμπρος Τσόγκας,
στις 8 Σεπτεμβρίου παρέλαβε από τον τερματοφύλακα Ανικριτή Μπακαΐνη δικογραφία 60.000 σελίδων για τα Τέμπη. Μια εβδομάδα αργότερα έγινε γνωστό ότι όχι μόνο πρόλαβε να μελετήσει 60.000 σελίδες, αλλά και να συντάξει την εισαγγελική πρόταση 996 σελίδων, αποστέλλοντά της στην πρόεδρο εφετών Λάρισσας. Και το κυριότερο, οι κατηγορίες κυρίως για πλημελήματα αφορούσαν 36 κατηγορούμενους για τα κενά ασφαλείας του σιδηροδρομικού δικτύου. Εκτός έμειναν το Υπουργείο Μεταφορών, ο ΟΣΕ και οι εμπλεκόμενες εταιρείες. Ένα σχετικό μεγάλο βιβλίο 800 σελίδων, θες μια μέρα να το διαβάσεις. Πολύ περισσότερο όταν συχνά σταματάς για να υπογραμμίσεις και να σημειώσεις. Αν διαιρέσουμε τις 60.000 σελίδες δια του 400, προκύπτει ο αριθμός των 150 ημερών. 5 μήνες δηλαδή, που χρειαζόταν για τη μελέτη αυτής της δικογραφίας. Ο τρομερός Τσόγκας, που σε μια εβδομάδα διάβασε 8.571 σελίδες ή 21 βιβλία των 300 σελίδων την ημέρα. Ακόμη και αν είχε και 2 βοηθούς, με παρόμοιες ικανότητες θα χρειαζόταν το λιγότερο 60 μέρες. Σε 7 μέρες σοβαρή μελέτη είναι αδύνατη, εκτός και αν πρόκειται για ξεπέτα. Μην αντέχοντας άλλο πόνο, ένας από τους γονείς θυμάτων, ο Πάνος Ρούτσι, αποφάσισε να κάνει απεργία πείνας έξω από τη Βουλή, δηλώνοντας ότι θα συνεχίσει παρά τα προβλήματα υγείας που έχει, μέχρι να γίνουν δεκτά τα αιτήματα εκταφής, καταλογίζοντας στους αρμοδίους μια οργανωμένη σύμπραξη συγκάλυψης της αλήθειας. Ποια νομικά επιχειρήματα μπορούν να γίνουν πιστικά για τις αρνήσεις? Η υποδούλωση της δικαιοσύνης από πλήθος επίορκων δικαστικών που προστατεύουν την πολιτική εξουσία εκτελώντας χωρίς δισταγμό τις άνωθεν εντολές έχει λάβει πρωτοφανείς διαστάσεις, αλλοιώνοντας το δημοκρατικό πολίτευμα. Το ίδιο συμβαίνει και με τους 156 βουλευτές της πλειοψηφίας που καλύπτουν χωρίς δισταγμό ευθύνες υπουργών και στελεχών της κυβέρνησης για το έγκλημα των τεμπών. Και να μην έφταναν όλα αυτά, η κυβέρνηση δια του Υπουργού Δικαιοσύνης έφερε διάταξη περιστολής των δικαιωμάτων των κατηγορουμένων, που είναι όμως περιστολή των θυμάτων. Γιατί αναφέρεται σε δικαιώματα πρόσβασης στη δικογραφία, δικαιώματα που τα θύματα έχουν όταν έχει αντίστοιχα δικαιώματα και ο κατηγορούμενος. Αυτό δεν είναι πλέον πάζωμα, είναι οδοστοτήρας. Σας ευχαριστώ πολύ.